Οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος είναι βασικοί στην ηλεκτρολογία, μετατρέποντας την ηλεκτρική ενέργεια συνεχούς ρεύματος σε μηχανική κίνηση. Ο απλός σχεδιασμός τους και ο ακριβής έλεγχος της ταχύτητας και της ροπής τους καθιστούν ιδανικούς για τα πάντα, από παιχνίδια μέχρι βιομηχανικά ρομπότ. Σε αντίθεση με τους κινητήρες εναλλασσόμενου ρεύματος, οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος είναι εύκολοι στον έλεγχο και τέλειοι για συσκευές που λειτουργούν με μπαταρία. Η κατανόηση των κινητήρων συνεχούς ρεύματος είναι θεμελιώδης για όποιον εργάζεται με ηλεκτρικές μηχανές. Σε αυτό τον οδηγό, θα αναλύσουμε πώς λειτουργούν οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος, τα βασικά τους μέρη και γιατί χρησιμοποιούνται τόσο ευρέως. Ένας κινητήρας συνεχούς ρεύματος έχει δύο κύρια μέρη, τον ακίνητο στάτη και τον περιστρεφόμενο ρότορα ή οπλισμό. Ο στάτης δημιουργεί ένα μαγνητικό πεδίο, χρησιμοποιώντας είτε μόνιμους μαγνήτες είτε ηλεκτρομαγνήτες. Ο ρότορας, με τα ποινία του, περιστρέφεται μέσα στο πεδίο του στάτη, παράγοντας κίνηση. Ο μεταγωγέας, ένας τμηματικός χάλκινος δακτύλιος, αντιστρέφει την κατεύθυνση του ρεύματος στα ποινία του ρότορα για να συνεχίσει η περιστροφή. Οι ψύκτρες από άνθρακα ή γραφίτι μεταφέρουν ρεύμα από την πηγή ενέργειας στον περιστρεφόμενο μεταγωγέα. Μαζί, αυτά τα εξαρτήματα δημιουργούν τη συνεχή περιστροφή που τροφοδοτεί αμέτρητες συσκευές. Οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος λειτουργούν με τη δύναμη Lorentz. Ένα σύρμα που διαρρέεται από ρεύμα σε ένα μαγνητικό πεδίο δέχεται μια δύναμη. Όταν εφαρμόζεται ισχύς, το ρεύμα ρέει μέσω των ψύκτρων και του μεταγωγέα στις περιελήξεις του οπλισμού, μετατρέποντάς τις σε ηλεκτρομαγνήτες. Η αλληλεπίδραση μεταξύ του μαγνητικού πεδίου του οπλισμού και του πεδίου του στάτη δημιουργεί ροπή, περιστρέφοντας το ρότορα. Ο μεταγωγέας αντιστρέφει το ρεύμα την κατάλληλη στιγμή, διασφαλίζοντας ότι ο ρότορας συνεχίζει να περιστρέφεται προς την ίδια κατεύθυνση. Αυτή η διαδικασία επαναλαμβάνεται για κάθε ποινίο, παράγοντας ομαλή, συνεχή κίνηση. Περισσότερα ποινία σημαίνουν ομαλότερη περιστροφή και πιο σταθερή ροπή. Αυτή η κομψή μετατροπή της ηλεκτρικής ενέργειας σε μηχανική κίνηση είναι ο πυρήνας της λειτουργίας του κινητήρα συνεχούς ρεύματος. Η ταχύτητα του κινητήρα συνεχούς ρεύματος ελέγχεται εύκολα ρυθμίζοντας την τάση τροφοδοσίας. Υψηλότερη τάση σημαίνει ταχύτερη περιστροφή. Σύγχρονες τεχνικές, όπως η διαμόρφωση πλάτους παλμού, το καθιστούν ακόμα πιο αποδοτικό. Για να αντιστρέψετε την κατεύθυνση, απλά αλλάξτε τις συνδέσεις τροφοδοσίας. Ο κινητήρας περιστρέφεται προς την άλλη κατεύθυνση. Οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος βρίσκονται παντού σε ηλεκτρικά εργαλεία, παιχνίδια, παράθυρα αυτοκινήτων και βιομηχανικά ρομπότ. Η υψηλή ροπή εκκίνησης και ο ακριβής έλεγχός τους καθιστούν τέλειους για ανύψωση, μετακίνηση και αυτοματοποίηση εργασιών. Αξιόπιστοι και ευέλικτοι, οι κινητήρες συνεχούς ρεύματος είναι η ραχοκοκαλιά του σύγχρονου ελέγχου κίνησης.